Νάτος και ο Leader Class Astro Train. Αισθάνομαι ότι έχουμε καιρό να κάνουμε Transformers review από την παιχνιδοσυρά της Hasbro και της Takara Tomy. Αλλά ορίστε, War for Cybertron Earthrise Astro Train. Όπως βλέπετε έρχεται με ένα μεγάλο κουτί. Η φιγούρα είναι για ηλικίες από 8 χρόνων και πάνω. Βλέπουμε εδώ πέρα τη φιγούρα με τα αξεσουάρ μέσα. Τίποτα ιδιαίτερο στην πάνω και κάτω πλευρά του κουτιού. Στα πλάγια θα το δούμε σε διαστημικό λεωφορείο μορφή. Στην άλλη πλευρά θα δούμε ένα πολύ ωραίο artwork με Autobot χαρακτήρες. Και στην πίσω πλευρά θα δούμε τον Astro Train σε όλες τις μορφές. Αυτά με το κουτί και ας πάμε να δούμε τα περιεχόμενα της συσκευασίας. Λοιπόν, η φιγούρα έρχεται με αυτό εδώ πέρα το φυλάδιο. Δεν μας ενδιαφέρει. Έρχεται με αυτό εδώ πέρα το χάρτινο φόντο, το οποίο έχει ένα artwork με κάτι πλανήτες εδώ πέρα πάνω. Και έρχεται και με αυτό εδώ πέρα το κόκκινο το πλαστικό, το οποίο αν το βάλεις εδώ, δεν ξέρω τώρα άμα φαίνεται στην κάμερα, γράφει Caminus. Και εδώ πέρα έχει ένα Decepticon σύμβολο. Και τέλος έρχεται με τις οδηγίες, οι οποίες είναι αυτές εδώ πέρα. Είναι ένα τεράστιο φυλάδιο και λογικό είναι γιατί ο Astro Train είναι ένας triple changer. Θα δούμε εδώ πέρα τη μεταμόρφωση και από την πίσω πλευρά θα δούμε το υπόλοιπο μέρος της μεταμόρφωσης. Λοιπόν, αυτά με τα παρελκόμενα και ας πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Astro Train στη ρομπότ μορφή του. Οι πρώτες εντυπώσεις, παιδιά, είναι πάρα πολύ θετικές. Είναι πολύ ωραία φιγούρα. Όπως ξέρετε, ο Astro Train είναι ένας triple changer χαρακτήρας και σε κάθε triple changer φιγούρα συνήθως μία μορφή είναι αδύναμη. Σε αυτή τη φιγούρα η αδύναμη μορφή είναι το διαστημικό λεωφορείο. Αλλά αυτό θα το δούμε σε λιγάκι. Λοιπόν, αυτή εδώ πέρα είναι η φιγούρα. Βλέπετε έχει πάρα πολύ ωραίες σκαλιστές λεπτομέρειες. Έτσι ακριβώς είναι και στη σειρά War for Cybertron Siege του Netflix. Δεν τον είδαμε για πολλή ώρα μέσα στη σειρά, για πολύ λίγα δευτερόλεπτα τον είδαμε. Ευελπιστώ να το δούμε τώρα στο επόμενο κεφάλαιο που θα λέγεται Earthrise. Και να κάνουμε ένα λίγο κοντινό. Έχουμε πολύ ωραία ασημή μπογιά για το πρόσωπό του, κόκκινη μπογιά για τα μάτια, ωραίο κίτρινο χρώμα εδώ πέρα στο κούτελο και βλέπετε τις πάρα πολύ ωραίες σκαλιστές λεπτομέρειες που έχει η φιγούρα σε όλο το σώμα της. Και εδώ κάτω στα πόδια έχουμε το Battle Damage. Δείτε πως είναι και από πίσω, πολύ τακτοποιημένο το backpack, πάρα πολύ ωραίο είναι. Και για να δούμε λίγο τώρα και την άρθρωση της φιγούρας. Το κεφάλι περιστρέφεται πλήρως, κινείται πολύ λίγο πάνω κάτω, δεν έχει κλείσει αριστερά δεξιά. Το χέρι πηγαίνει πάνω κάτω. Θα μπορούσε να κάνει πλήρη περιστροφή αν δεν εμπόδιζε το φτερό, τώρα δεν μπορεί να κάνει. Το χέρι μπορεί να έρθει πάνω ως εδώ. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και αυτόν εδώ πέρα το σύνδεσμο που είναι για τη μεταμόρφωση. Αλλά οκ, δεν θα φαίνεται φυσιολογικό. Επίσης, το χέρι περιστρέφεται από αυτό εδώ πέρα το σημείο. Έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στον αγκώνα. Η γροθιά μπορεί να έρθει προς τα κάτω λόγω της μεταμόρφωσης. Έχουμε περιστροφή εδώ στη μέση. Αυτά εδώ τα κομμάτια μπορούμε να τα φέρουμε έτσι προς τα πάνω. Και το πόδι έρχεται μπρος ως εδώ. Πίσω ως εδώ γιατί ενοχλεί αυτό εδώ το κομμάτι. Πλάγια. Περιστροφή εδώ πέρα στους μυρούς. Έχουμε λύγισμα στο γόνατο λιγότερο από 90 μοίρες. Το πόδι δεν μπορεί να έρθει προς τα πάνω
Άμα όμως το ξεκουμπώσουμε, μπορεί να έρθει τελείως προς τα κάτω και έχει μια πολύ ωραία κλίση αστραγάλου. Μπορώ να πω ότι η άρθρωση της φιγούρας είναι πολύ καλή. Επίσης, ο Astrotrain έρχεται με αυτό εδώ πέρα το κομμάτι. Έχει μια μεγάλη ρόδα εδώ πέρα πίσω και δύο μικρές εδώ. Κυλάει μια χαρά. Και τι κάνουμε τώρα με αυτό? Το ανοίγουμε. Ανοίγουμε και αυτά εδώ. Και όπως θα δείτε, όλα τα όπλα του είναι αποθηκευμένα εδώ. Το οποίο, παιδιά, μας δίνει πάρα πολύ ωραίο playability. Θα βγάλω όλα τα όπλα από εδώ. Θα βγάλω και από εδώ. Όπως βλέπετε, έχει πάρα πολλά όπλα. Και όλα αυτά τα όπλα μπορούμε να τα τοποθετήσουμε επάνω στη φιγούρα. Γενικώς, όπου μπορείτε να δείτε τρύπες, μπορείτε να βάλετε τα όπλα στη φιγούρα. Και γενικώς μπορείτε να βάλετε και τα υπόλοιπα τα όπλα. Μια ακόμα πολύ ωραία ιδιότητα που έχει είναι ότι μπορούμε όλα αυτά τα όπλα να τα ενώσουμε και να κάνουμε ένα μεγάλο όπλο. Και για να το κάνουμε αυτό, θα πάρουμε το ρουκετοβόλο, θα το ενώσουμε με αυτό εδώ το όπλο, έτσι ακριβώς. Θα πάρουμε το μεγάλο το όπλο και θα το κουμπώσουμε εδώ, έτσι, και θα πάρουμε αυτό εδώ το όπλο και θα μπει, θα κουμπώσει σε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα. Κουμπώνουμε και το άλλο και τώρα έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο μεγάλο όπλο. Τρομερό, έτσι. Βαρύς οπλισμός. Και το βάζουμε στο χέρι του και όπως βλέπετε το κρατάει πάρα πολύ άνετα. Ωραία ιδιότητα αυτή, έτσι. Πάρα πολύ ωραίος. Έχουμε ακόμα μια ιδιότητα με αυτό εδώ πέρα το κομμάτι. Μπορούμε να το ενώσουμε επάνω στη φιγούρα. Λοιπόν, καταρχάς ξεκουμπώνουμε αυτά εδώ, τα αφαιρούμε, έτσι. Μετά θα γυρίσουμε αυτό εδώ το κομμάτι από την άλλη πλευρά και θα έρθουμε και θα το κουμπώσουμε έτσι ακριβώς. Μετά σηκώνουμε αυτό εδώ το κομμάτι και εδώ αυτή η τρύπα θα έρθει να κουμπώσει σε αυτήν εδώ πέρα την προεξοχή. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Κλείνουμε και αυτό προς τα μέσα. Και τώρα αυτές εδώ πέρα οι τρεις οι προεξοχές θα έρθουν να κουμπώσουν πίσω στην πλάτη του. Και παίρνουμε αυτά εδώ τα κομμάτια, τα κουμπώνουμε κάτω στα πόδια και τώρα ο Astrotrain έχει πάρει ύψος και έχει ένα τεράστιο backpack. Ναι, φαίνεται άσχημο, εγώ δεν θα το βάζα ποτέ αυτό εδώ πέρα πίσω, αλλά σου δίνει αυτή την επιλογή. Και αν θέλετε, παιδιά, παίρνετε και το όπλο και το αποθηκεύετε εδώ πέρα πίσω. Αλλά εντάξει, θα φαίνεται λίγο άσχημο. Εγώ αυτό δεν θα το έκανα. Πάντως έχετε επιλογές. Ωραίες ιδιότητες είναι, δεν είναι άσχημες. Λοιπόν,
Πάμε τώρα να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα σε μια Deluxe Class φιγούρα των Earthrise Cliff Jumper, δίπλα σε μια Legends Class φιγούρα των Power of the Primes Beachcomber και δίπλα σε ένα Micromaster. Δίπλα σε μια Deluxe Class φιγούρα των Legends Blair από την Takara Tomy και δίπλα σε μια Masterpiece κλίμακας φιγούρα των Fans Toys Warpath. Βλέπετε τη διαφορά. Εννοείται πως ο Astro Train δεν κολλάει με κλίμακας Masterpiece φιγούρες. Και τέλος, δίπλα σε δύο Leader Class φιγούρες, τον Siege Shockwave και τον Siege Ultra Magnus με το Upgrade Kit επάνω. Όπως καταλαβαίνετε, ο Astro Train είναι μια Leader Class φιγούρα. Λοιπόν, πάμε τώρα στο Στέφανο να σας δείξει τη μεταμόρφωση σε διαστημικό λεωφορείο και επανερχόμαστε πάλι μαζί. Χαίρετε παιδες. Αρχικά θα κλείσουμε τις γροθιές, θα γυρίσουμε 180 μοίρες το χέρι, θα το ξεκουμπώσουμε το πάμε από εδώ πάνω και αυτή η προεξοχή θα έρθει να κουμπώσει εδώ πέρα. Και όλο αυτό θα έρθει εδώ πέρα. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Μετά ξεκουμπώνουμε το backpack και το φέρνουμε όλο προς τα πάνω. Ξεκουμπώνουμε και αυτό εδώ και το φέρνουμε κατά εδώ και τα αφήνουμε προς το παρόν. Ανοίγουμε αυτά εδώ τα πλαϊνά. Ξεκουμπώνουμε αυτό εδώ, φέρνουμε και το φτερό και αυτή εδώ η εγκοπή θα έρθει να πιάσει εδώ ενδιάμεσα από τα χέρια. Και ανεβάζουμε αυτό εδώ που θα γίνουν οι προωθητήρες και αυτά εδώ προεξοχές θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ. Εδώ είναι λίγο σφιχτά, οπότε θέλει λίγο πίεση. Ωραία, και αφού το κάναμε κατεβάζουμε αυτά εδώ πέρα. Τώρα μετά σηκώνουμε αυτά προς τα πάνω, έτσι εδώ, και το πίσω το κομμάτι είναι σχεδόν έτοιμο. Πάμε για το μπροστινό. Ξεκουμπώνουμε τις πατούσες και όλο αυτό θα γυρίσει και θα κουμπώσει εδώ πίσω, το ίδιο και την άλλη πλευρά. Ξεκουμπώνουμε αυτά εδώ, το κάνουμε ένα κλικ προς τα κάτω και το φέρνουμε πλάγια και τα αφήνουμε έτσι προς το παρόν. Ξεκουμπώνουμε από εδώ τα πλαϊνά του ποδιού, εδώ κουμπώνουν αρκετά καλά, μπορώ να πω, ωραία, και έρχονται προς τα έξω και τα αφήνουμε λίγο έτσι, το ίδιο για την άλλη πλευρά. Και τώρα ενώνουμε τα πόδια εδώ στη μέση. Το κάνουμε αυτό για να μπορούμε να έχουμε χώρο να πιέσουμε. Τώρα όλο αυτό εδώ το κομμάτι θα έρθει και θα κουμπώσει εδώ πίσω. Εδώ θέλει λίγο προσοχή γιατί αυτές εδώ οι προεξοχές θα έρθουν εδώ ενδιάμεσα για να μπορέσει να κουμπώσει καλά. Ενώνουμε και αυτά εδώ και τέλος τα κατεβάζουμε αυτά προς τα κάτω και αυτή η προεξοχή θα έρθει να κουμπώσει σε αυτήν εδώ την τρύπα.
και ο Astrotrain είναι έτοιμος στην διαστημικό λεωφορείο μορφή του. Πίσω στο στάθι. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι το διαστημικό λεωφορείο. Όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, αυτή είναι η πιο αδύναμη μορφή, γιατί όπως βλέπετε είναι σαν να λείπει κάτι εδώ πέρα πίσω. Από εδώ και μπροστά φαίνεται ωραία, αλλά εδώ πέρα πίσω λείπει ένα πάνελ μεγάλο. Έχει βγει upgrade kit για αυτή τη φιγούρα, δεν νομίζω να το αγοράσουμε, αλλά εντάξει, μην λέω για πολλά λόγια. Έχουμε εδώ πέρα και τα όπλα, μπορούμε να τα τοποθετήσουμε επάνω στη φιγούρα. Όπου βλέπετε τρύπες, παιδιά, μπορείτε να βάλετε τα όπλα. Και τα υπόλοιπα δύο τα βάζετε εδώ πέρα στα φτερά. Δείτε εδώ πέρα και τις λεπτομέρειες. Έχουμε ασημή χρώμα για τα τζάμια, κόκκινη και κίτρινη μπογιά ακριβώς εδώ, Decepticon σύμβολα εδώ πίσω στα φτερά και πίσω οι προωθητήρες με ασημή χρώμα. Εάν έχετε και εφέ φωτιάς από άλλες φιγούρες όπως ο Seed Jetfire, μπορείτε να τα κουμπώσετε εδώ πέρα και καλά οι προωθητήρες πετάνε φωτιά και απογειώνεται το διαστημικό λεωφορείο. Επίσης, αυτό εδώ το κομμάτι, έχουμε μια πάρα πολύ ωραία ιδιότητα εδώ πέρα. Ανοίγουμε αυτό εδώ, ανοίγουμε και αυτό εδώ. Και τι κάνουμε τώρα εδώ? Τα φέρουμε αυτά προς τα μπροστά και αυτό εδώ το σηκώνουμε έτσι προς τα πάνω και φτιάχνουμε μία μικρή βάση για το διαστημικό λεωφορείο. Ok, not bad. Και κάτι ακόμα, έχει μια δεύτερη ιδιότητα. Αυτά εδώ τα φέρουμε έτσι προς τα πίσω και αυτό εδώ το φέρουμε έτσι προς τα κάτω. Παίρνουμε το διαστημικό λεωφορείο και αυτές οι τρύπες θα ενωθούν με αυτές τις προεξοχές. Και τώρα έχουμε κάνει μία πλατφόρμα εκτόξευσης. Και άμα θέλετε μπορείτε να πάρετε και Micromasters, να τα βάλετε εδώ, βάλετε και αυτό εδώ. Και αν έχετε και εκείνα τα Micromasters που γίνονται ράμπες, μπορείτε να τις ενώσετε εδώ πέρα. Ή άμα έχετε φιγούρες που μεταμορφώνονται σε βάσεις, μπορείτε να κάνετε ολόκληρη πόλη, ας το πούμε έτσι, και σου δίνει πάρα πολύ ωραίο playability αυτή η φιγούρα. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Πολύ ωραίες ιδιότητες είναι αυτές εδώ. Και να φέρω για σύγκριση μεγέθους μία Legends Class φιγούρα, το Wind Charger. Να δείτε τη διαφορά μεγέθους. Βλέπετε. Θα φέρω μέσα και ένα Micromaster. Και τέλος να φέρω και μία Voyager Class φιγούρα, το Generations Sandstorm. Βλέπετε τη διαφορά. Θα πάρω αυτό από εδώ, το βγάλω έξω. Λοιπόν, πάμε τώρα πίσω στο Στέφανο να σας δείξει την τρένο μορφή του. Λοιπόν, αρχικά θα ξεκουμπώσουμε αυτά από εδώ. Θα ξαναξεκουμπώσουμε αυτά και θα τα φέρουμε κατά εδώ μπροστά. Θα ξεκουμπώσουμε τα πόδια και τώρα αυτό το γυρίζουμε 180 μοίρες. Βγάζουμε αυτό εδώ το κομμάτι προς τα έξω και άμα θα δείτε εδώ έχει ένα μηχανισμό κύλησης.
πιάνουμε αυτό εδώ και το κατεβάζουμε προς τα κάτω μέχρι να κουμπώσει. Έτσι εδώ. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Και ξαναενώνουμε τα πόδια. Και αυτά εδώ τα αφήνουμε λίγο προς το παρόν έτσι, για να ξεκουμπώσουμε το πίσω το κομμάτι, να φέρουμε αυτό κατά μπροστά, το διπλώνουμε και έρχεται εδώ που ήτανε. Κλείνουμε και αυτά εδώ πλάγια. Τώρα ξανακουμπώνουμε τα πόδια, αυτά τα κομμάτια των ποδιών μάλλον, έτσι εδώ. Κουμπώνουμε πάλι αυτό εδώ όπως ήτανε και διπλώνουμε τα φτερά κατά μέσα και αυτή εδώ η προεξοχή θα έρθει να κουμπώσει εδώ πέρα. Έτσι εδώ. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Γυρίζουμε αυτό προς τα εδώ και κατεβάζουμε αυτό εδώ το κομμάτι. Υποτίθεται ότι αυτά πρέπει να ενωθούν, αλλά δεν είναι και το πιο ασφαλές κούμπομα, αλλά δεν το επηρεάζει. Κατεβάζουμε και αυτά. Βλέπουμε αν όλα έχουν κουμπώσει και ο Astro Train έχει γίνει σε τρένο μορφή πίσω στο στάθι. Λοιπόν, να ρίξουμε μια κοντινή ματιά στην τρένο μορφή. Εδώ αυτό το κενό δεν μπορούμε να το κάνουμε να κλείσει περισσότερο, αναγκαστικά θα έχει αυτό εδώ το μικρό το κενό. Ωραία ασημή μπογιά ακριβώς εδώ, Decepticon σύμβολα εδώ μπροστά, ωραία Gunmetal Grey μπογιά μέχρι εδώ πέρα πίσω. Έχουμε 4 ρόδες εδώ μπροστά και 2 μικρές εδώ, συνολικά έχουμε 10 ρόδες. Κυλάει μια χαρά. Και για να ολοκληρώσουμε το look του τρένου, παίρνουμε αυτό εδώ το κομμάτι, γυρίζουμε λίγο αυτό εδώ το κομμάτι προς τα κάτω, έτσι ώστε να το κουμπώσουμε με το υπόλοιπο τρένο. Πάρα πολύ ωραία. Επίσης μπορούμε να τοποθετήσουμε και τα όπλα εδώ πέρα πάνω, να βάλουμε να βάλουμε και αυτά εδώ τα όπλα εδώ στα πλάγια. Να βάλουμε και αυτό εδώ το όπλο από εδώ και τέλος να βάλουμε αυτά τα όπλα εδώ πέρα πάνω. Και τώρα έχουμε ένα πολύ ωραίο οπλισμένο τρένο. Πάρα πολύ όμορφα. Να φέρω μέσα και για σύγκριση μεγέθους τον Generations Scoop. Αυτός είναι μια Deluxe Class φιγούρα. Δείτε τον δίπλα σε μια Micromaster φιγούρα και δίπλα στον Ectotron, το όχημα των Ghostbusters. Αυτό είναι μια Voyager Class φιγούρα. Βλέπετε τη διαφορά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε την αντίστροφη μεταμόρφωση με μουσικούλα και να δούμε τα τελικά συμπεράσματα.
Και φτάσαμε στα τελικά συμπεράσματα. Πολύ καλή φίγουρα, παιδιά. Μου άρεσε αρκετά. Έχει καλή άρθρωση, ωραίες σκαλιστές λεπτομέρειες και αρκετά αξεσουάρ. Μου άρεσε η ρομπότ και τρένο μορφή. Το διαστημικό λεωφορείο είναι μέτριο γιατί φαίνεται μισοτελειωμένο, αλλά γι' αυτό έχει βγει upgrade kit το οποίο διορθώνει αυτό το προβληματάκι. Η φιγούρα έχει πολύ ωραίο playability, μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα, φαντασία να έχεις μόνο. Οπότε, παιδιά, εγώ την προτείνω χωρίς δεύτερη σκέψη, πιστεύω αξίζει η αγορά της. Είναι μια πολύ ωραία απεικόνιση του χαρακτήρα από τη σειρά War for Cybertron του Netflix. Αυτό ήταν το review μας του Earthrise Astro Train. Τη φιγούρα την πήραμε από το κατάστημα efantasy.gr. Έχουν Transformers φιγούρες, έχουν και φιγούρες δράσης και γενικώς παντός είδους collectibles για μικρούς και μεγάλους. Ρίξτε μια ματιά στο site τους, θα σας αφήσω το link στην περιγραφή του βίντεο. Από μένα και τον Στέφανο, να έχετε μια όμορφη ημέρα. Γεια χαρά!